Χώσε, ρώτα. Είναι όμορφη τύπη. Προχθές είδα έναν στο παραθύρι μου. Ήτανε μαύρο. Σας παρακαλώ, Σας παρακαλώ! Να, και πρόσφατα πέρασε αυτός έξω από το σπίτι μου. Νάτος, αυτός εδώ είναι ο μαύρος. Είναι πολύ άσχημη. Μπορώ να πω ότι βρωμάνε κιόλας. Τι άλλο να πω, εγώ θα τους συνιστούσα ένα άρση. Πάμε επόμενος, ποιος, Αντωνίου, πες. Γεια σας, γεια σας. Καβαλέλα. Τι δήλωση μόνο να κάνω. Πάρτε μια σέντευξη, έλα πάμε. Συγγνώμη, έχετε για το σκουλίκι. Το σκουλίκι. Ξέρω, γενικά μιλάω. Εγώ ξέρω ότι καραμαλίζετε για όλα. Να. Μπορώ να συμφωνήσω με τον φίλο μου ότι ο Σατανάς είναι παντού. Πάμε. Μου που καραμαλίζει. Αυτός είναι ο Ντέξτερ, ο Καραμαλής. Γιάννη κλαίει για τα γέλια. Λοιπόν, μπορώ να πω ότι θα βοηθήσω τον κόσμο για να επηρεάσουμε αυτή τη... Μην φεύγετε από πλάνο! Το πάρει φώναξε. Πάρει! Ρε μαλάκα, αυτός είναι ο Dexter! Μία δήλωση για... Για ό,τι θες, πάρε κάνε μας μια δήλωση. Ό,τι θες. Κάνε μας μια δήλωση. Για αυτό λέει γιατί και αυτό το γιατί ήταν το άλλο που είπαμε σε αυτό αλλά εμείς είπαμε και αυτό τελικά τόσο αυτό το όχι το δεν είναι τελικά κάναμε αυτό. Θα ήθελα παρακαλώ πολύ μια σοβαρή δήλωση. Δεν μπορώ να το βγάλω αυτό στον αέρα. Έλα ρε Ειρήνη, Εδώ. Έχω να πω κάτι. Ο Παναθηναϊκός δεν θα πάρει πρωτάθλημα. Απλά. συνεχίζουμε. Ο Ολυμπιακός θα το πάρει, ναι! Από μακριά ο Ολυμπιακός. Ναι, δεν μπορώ να φας κανένα χάμπουργκερ λίγο μαλάκα. Δήλωση στην Πινελόπη. Τι γνώμη έχετε? Σκάστε! Σκάστε η ώρα της δόξας! Η ώρα της δόξας μου σκάστε! Πες μου, λέω τώρα. Κατ! Πάμε πάλι! Πάμε! Τι γνώμη έχετε? Το μικρόφωνο έτσι στο στόμα σου μαλάκα τα πεστέλεψε. Οι ελιές, ύστερα από την αμετούμενη τριβή, βγάζουν ένα εξαιρετικό ελαιόλαδο, το οποίο το ρίχνουμε από πάνω στα λάτι και πασπαλίζουμε με αλάτι και φτιάχνουμε τρομερή ανεπανάληπτη απερίγραπτη παπάρα. Παίρνουμε τη βρατζόλα, το ψωμί, το φρέσκο, το φούρνο, το καμπουρδισμένο το ψωμί. Το έχουμε ξεφέτει το μαχαίρι, το αγωνισμένο. Με γλωτσέλας μαλάξου. Α, πού άνοιξε! Παίρνουμε τη πέτουλα, αφού την κόψουμε σε πολλά ή σε κομμάτια. Και αρχίζουμε και κάνουμε αυτή την κίνηση. Και μετά, wow! Wow! Παπιέλα κι εσύ! Έχω να πω! Σας παρακαλώ πολύ κυρία μου. Το φαινόμενο του θερμοκηπίου είναι... Κατ! Είναι ανοησία του κράτους για να μας παίρνει λεφτά! Η τρύπα του όσοντος έχει δημιουργηθεί από τις όποιες ντομάτες! Γιώνονται οι πεσαλτάκου! Το μικρόφωνο! Αχ, νομίζω τώρα πρέπει να κόψουμε! Ο Γαβαλάς ήταν αιτία για τον έλεγχο που υποκρατεί στην Αθήνα. Τι είπε? Τι γίνεται? Τι είπε? Μια δήλωση. Μια δήλωση. Ρέτζο! Εδώ η δήλωση. Πάμε, χώσε. Άσε το μικρόφωνο σε παρακαλώ κοπελιά. Πάμε. Θα πείτε κάτι? Κι εγώ. Εγώ είμαι το ψηλό του από πάνω! Πείτε μου το θέμα να σας πω. Λοιπόν, για τους κάδους. Μας που κοιτάζω την κάμερα έτσι και πάω το βλέπω. Κάτι ανακύκλωση όπως μπορούμε να βρούμε. Κάτι πράγμα. Σας παρακαλώ κάτι. Είναι σπασμένη. Είναι σπασμένη. Αυτό είναι πρόβλημα του Δήμου Μαρουσίου. Εκεί πέρα είναι Μην βαμμένο. έρχεσαι κοντά μου ρε παιδιά. Είναι βαμμένο στο κάδος. Και Να κοιτάς εκεί. χρειαζόμαστε ένα καθαρό μαρούσι. Μπορώ να πω και... Γιατί αυτοί οι αλήτες Έτσι ο Καραμαλής να. Και βλέπεις σκουπίδια κάτω. Αυτά είναι προβλήματα όλου του Αμαρουσίου. σε τι κόσμο μεγαλώνουμε τα παιδιά μας, πού τα φέρνουμε! Παράδεκτο. Το κουπαλιό και θα τους σκοτώσουν! Αν κάνεις παιδιά ρε, θα σου στείλω στη Πατρόνη. Μίλτο! Μίλτο! Θέλω μια δήλωση.
δώσει. Ό,τι πάμε, πάμε στα βρύλα, πάμε στα βρύλα. Πάμε, πάμε. Χώσε Μίλτο. Αυτός έχει αδύναμα σπερματοζωάρια. Μίλτο τα μισά να μου λέγε. Δεν μπορεί να το πει και λέει έχει αδύναμα σπερματό. Έχει αργούς κολυμβητές. Αμοξή κιόλας, το 500 σε κάποιο εκεί αναπράγμα. Παίζει αντιληπτικά. Αντισυλληπτικά βρε μαλάκα. Πανασκέ! Πανασκέ! Αυτή η ζώνη πολέμου μας. Για το χαμένο πέναλτι. Για τα μαλλιά, για τα μαλλιά. Εντάξει, ήταν δύσκολη απόφαση. Μια λάθος εκτέλεση. Κουνσότο ήταν, κουνσότο. Πενάλτι όφι, δεν δώσει πενάλτι όφι. Πάμε για καλύτερα. Ήταν κι άλλο εξωγήινο, εδώ βρίσκεται. Κάνει μετά, Εγώ θα το κάνει μια Πάμε για καλύτερα.